τον Γιώργο Κεσέογλου. Δεύτερο το Δημήτρη Κωστούδη. Τρίτο το Δάνη Χρυσάφη. Και τέταρτο το Φιλίππα Φιλόσοφου. Εδώ βλέπετε το Μπέρν. Εδώ βλέπετε ένα Taumate, πολύ καλό. Εδώ. Γιώργος πάλι, Κεσέογλου. Δημήτρης Κωστούδης πάλι. Δάνης, Χρυσάφης, Φίλιππας Φιλόσοφου. Ίδια σειρά ακόμα. Πάμε στο δεύτερο γύρο. Ο Γιώργος πρώτος, ο Δάνης Χρυσάφης περνάει, πάει δεύτερος. Ο Κωστούδης Δημήτρης τρίτος. Και ο Φίλιππας Φιλόσοφου τρώει πόνιμο. Πρώτο βλέπουμε τον Φίλιππο με τον Γιώργο Κεσέογλου. Ποιος πάει πιο καλά, Γιάννη? Αρέσουν όλοι. Πρώτο βλέπουμε με τον Γιώργο με το CRF το 2,5, δεύτερο τον Δάνη πάλι Honda CR 2,5, τρίτο το Κωστούδη με το YZ-Step το 4,5 και τέταρτο το Yamaha και τέταρτο το KTM το 125. Εδώ το Γιώργο, εδώ το Δάνη, εδώ το Κωστούδη, εδώ το Φίλιππο φυσικά, εδώ το Γιώργο, το Κεσέογλου, εδώ το Δάνη το Χρυσάφη, εδώ το Κωστούδη το Δημήτριο και εδώ το Φίλιππο το Φιλόσοφο. Ναι, ο Ιορδάνης Χρυσάφης περνάει στην πρώτη θέση, στη δεύτερη ο Γιώργος Κεσέογλου, στην τρίτη ο Κωστούδης Δημήτριος και στην τέταρτη ο Φιλόσοφου Φίλιππας. Ο Δάνης εδώ, πρώτος, ο Γιώργος δεύτερος, ο Δημήτρης τρίτος και τέταρτος ο Φίλιππος. Πανηγυρικά πάμε στο τρίτο γύρο, στο δεύτερο γύρο, πανηγυρικά στο δεύτερο γύρο. Εδώ, κοιτάξτε. Πολύ ωραίο πέταγμα, πολύ ωραίο, ωραίο, το πιο ωραιότατο του Φιλίππα Φιλόσοφου προς το παρόν. Εδώ βλέπουμε τον Δάνη Χρυσάφη. Εδώ ο Γιώργος σταματάει, κάτι έχει πάθει το μηχανάκι του. Εδώ ο Γιώργος σταματάει, κάτι έχει πάθει το μηχανάκι του. Έχει κόλλα, ρε. Εδώ πάλι, κοντά σας. Όπα, ο Δάνης έρχεται πολύ γρήγορα. Θα έρθουμε σε λίγο κοντά σας πάλι. Σε λίγο. Αρέσανε και το φέρνω, Εδώ ο Φίλιππας Φιλόσοφου στη δεύτερη θέση, στην τρίτη ο Κωστούδης Δημήτριος και στην πρώτη για διαφορά ο Δάνης Χρυσάφης. Ναι, το πιο γρήγορο. Εδώ ο Κωστούδης περάσει στη δεύτερη θέση από το Φίλιππα. Τρίτος ο Φίλιππας. Δεύτερος ο Κωστούδης και πρώτος ο Δάνης.
Ο Δάνης ο Χρυσάδος. Ο Κωστούδης Δημήτριος. Ο Φίλιππας Φιλόσοφου. Ο Δημήτρης. Εδώ βλέπετε πάλι τον Κωστούδη να πέφτει. Εδώ ο Φίλιππας γελάει με τον Ατέμ.